Με αρνητικό πρόσημο έκλεισαν ταμείο οι επιχειρηματίες της Αλεξανδρούπολης ό,τι αφορά τη φετινή αερινή περίοδο των ενδιάμεσων εκπτώσεων. Ο απολογισμός για τους καταστηματάρχες είναι απογοητευτικός, αφού οι προσδοκίες τους για αύξηση της κίνησης στην τοπική αγορά δεν επιβεβαιώθηκαν. Η περίοδος των προσφορών ξεκίνησε από τις 2 Μαΐου δεδομένης της πρωτομαγιάτικης αργίας και διήρκησε έως και τις 15 του ίδιου μήνα, με πτώσεις στις τιμές που σε πολλές περιπτώσεις άγγιξαν και το 50%, ποσοστά εκπτώσεων που εκ πρώτης μπορεί να ακούγονται γενναία, όμως από ό,τι φαίνεται δεν αντιστοιχούν στην αγοραστική δύναμη των καταναλωτών. Μόλις προχθές, 15 Μαΐου, ολοκληρώθηκε ο θεσμός των ενδιάμεσων εκπτώσεων, που για τρίτη συνεχόμενη χρονιά εφαρμόζεται πανελλαδικά. Τα αποτελέσματα και τα πρώτα μηνύματα που έχουμε στον Εμπορικό Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης είναι ότι δεν είχαμε τα προβλεπόμενα αποτελέσματα. Η αλήθεια είναι ότι η κίνηση δεν ήταν αυτή που περίμεναν οι επαγγελματίες της πόλης. Παρόλο τις εκπτώσεις και τις καλές τιμές που είχαν όλο αυτό το πρώτο 15ήμερο στα καταστήματά τους, σε σχέση με την αντίστοιχη περσινή περίοδο ήταν περίπου στα ίδια επίπεδα, υποτονική η κίνηση. Ελπίζουμε τώρα από τώρα και στο εξής, για εν ώψη και του σεζόν της καλοκαιρινής, ο κόσμος να βγει στην αγορά. Τα μηνύματα από τους επαγγελματίες είναι ότι τα έχουν εφοδιαστεί με όλα τα καινούργια προϊόντα και όλες τις ό,τι πιο νέο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά. Ο στόχος είναι η αγορά της Αλεξανδρούπολης να κινείται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου σε επίπεδο κανονικών τιμών, έτσι ώστε αυτές οι ενδιάμεσες εκπτώσεις, αφόσον δεν είχαν το αναμενόμενο αποτέλεσμα, νομίζω ότι ο καταναλωτής θα μπορεί να κάνει τις αγορές του καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και ελπίζουμε πολύ στο καλοκαίρι. Να σημειωθεί ότι με απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη Εύρου, ως δεύτερη και φθινοπορεινή περίοδος των ενδιάμεσων εκπτώσεων, έχει οριστεί το πρώτο 15ήμερο του Νοεμβρίου. Εντός του χρονικού διαστήματος των προσφορών εφαρμόζεται και το μέτρο του προαιρετικού ανοίγματος των καταστημάτων μία Κυριακή για όσους επιχειρηματίες το επιθυμούν. Μέτρο το οποίο, από ό,τι φαίνεται, δεν είχε αντίκρισμα στα επίπεδα της κατανάλωσης, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους ντόπιους. Ρεαλιστικό παραμένει το ενδεχόμενο της μείωσης της κίνησης στην τοπική αγορά εξαιτίας της μείωσης που καταγράφηκε στις οδικές αφίξεις Τούρκων από το τελωνείο Καστανεών, που αντικατοπτρίζει την κατάσταση των διμερών σχέσεων στην ψυχολογία των Ανδριανοπολιτών στην αγορά του Εύρου, σε αντίθεση με το σταθμό των Κήπων, όπου παρουσιάστηκε αύξηση σε ό,τι αφορά το πρώτο τρίμηνο του 2018. Τα δύο Σαββατοκύριακα που ήταν μέσα στο 15ήμερο αυτό, υπήρχε μία κίνηση από το εξωτερικό, κυρίως από Τούρκους και Βούλγαρους πελάτες που είχαμε, επισκέπτες που είχαμε στην Αλεξανδρούπολη. Η κίνηση δεν κάνανε ουσιαστική την παρουσία τους στη διαφορά, έτσι ώστε να πούμε ότι κινήθηκε ανωδικά ο τζίρος των καταστημάτων. Την Κυριακή όσα καταστήματα επιλέξανε να ανοίξουν, παρόλο που είχε καλό καιρό, ο κόσμος έκανε μια βόλτα στην αγορά. Τα καταστήματα ορισμένα είχαν κάποια κίνηση, αλλά όχι κάτι που να μπορούμε να πούμε ότι έκανε τη διαφορά, έτσι ώστε να αξίζει, έτσι ώστε εκείνη η Κυριακή να είναι ανοιχτά τα καταστήματα.